Η Ιαπωνία εκτόξευσε πρόσφατα το ιδιωτικό σκάφος Resilience, που θα προσεδαφιστεί στη σελήνη και βρίσκεται πλέον σε τροχιά γύρω από το φεγγάρι. Το διαστημόπλοιο Resilience, που κατασκευάστηκε από την εταιρεία iSpace με έδρα το Τόκιο, έφτασε στην τροχιά της σελήνης χθες, 6 Μαΐου, σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα. Σε περίπου έναν μήνα από τώρα, το σκάφος θα επιχειρήσει προσεδάφιση στο δορυφόρο μας. Η Ιαπωνική εταιρεία είπε ότι θα συνεχίσει με προσεκτικές επιχειρήσεις για να εξασφαλίσει την επιτυχία της προσεδάφισης στη σελήνη. Το Resilience εκτοξεύτηκε στις 15 Ιανουαρίου πάνω σε έναν πύραυλο Falcon 9 της SpaceX μαζί με ένα άλλο ιδιωτικό σεληνιακό lander. Αυτό ήταν το Blue Ghost, που κατασκευάστηκε και λειτουργεί από την εταιρεία Firefly Aerospace με έδρα το Τέξας. Το Blue Ghost έφτασε πρώτο στο φεγγάρι, μπήκε σε τροχιά στις 13 Φεβρουαρίου και προσεδαφίστηκε στην επιφάνεια της σελήνης στις 2 Μαρτίου. Αυτή η επιτυχία ήταν ιστορική, καθώς το Blue Ghost έγινε το δεύτερο ιδιωτικό διαστημόπλοιο που προσεδαφίστηκε με επιτυχία στη σελήνη, μετά το σκάφος Odysseus τον Φεβρουάριο του 2024. Το Resilience της Ιαπωνίας ακολούθησε μια πορεία χαμηλής ενέργειας και εξοικονόμησης καυσίμου, πραγματοποιώντας μια κοντινή πτήση γύρω από τη σελήνη στις 14 Φεβρουαρίου. Αν όλα εξελιχθούν σύμφωνα με το προγραμματισμένο χρονοδιάγραμμα, το Resilience θα φτάσει στο φεγγάρι στις 5 Ιουνίου και θα προσεδαφιστεί στο Mare Frigoris, μια πεδιάδα στο βόρειο ημισφαίριο της σελήνης. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Ιαπωνία έχει ήδη πετύχει προσεδάφιση ενός διαστημικού σκάφους τον Ιανουάριο του 2024. Το Resilience μεταφέρει 5 payloads για επιστημονικούς και τεχνολογικούς σκοπούς. Ένα από αυτά είναι ένα μικροσκοπικό rover, το οποίο κατασκευάστηκε από τη θυγατρική της iSpace στο Λουξεμβούργο. Αυτό το rover θα συλλέξει δείγματα από την επιφάνεια της σελήνης, τα οποία θα μελετηθούν από την NASA. Η επικείμενη προσπάθεια προσεδάφισης στοχεύει να ανοίξει τον δρόμο για περαιτέρω εξερεύνηση της σελήνης και εκμετάλλευση των πόρων της. Το πρώτο σεληνιακό σκάφος της εταιρείας είχε φτάσει επιτυχώς στην τροχιά τον Μάρτιο του 2023, αλλά απέτυχε κατά την προσπάθεια προσεδάφισης τον Απρίλιο. Η νέα αποστολή Resilience ενισχύει τη θέση της Ιαπωνίας και της Ασίας γενικότερα στο νέο διαστημικό τοπίο.